Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε μία ακόμη εκπομπή. Η καθημερινότητά μας σε πρώτο πλάνο μπορεί να μην είναι 3,5 ώρα, κοντεύουμε εκεί 4 παρα 10 περίπου, αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωντανή ροή ενός προγράμματος. Νωρίτερα προηγήθηκε η Χριστίνα Τσόρμπα με την εκπομπή «Τα λέμε», η αγαπημένη συνάδελφος, πολύ καλή συνάδελφος, και όταν φιλοξενούμε Στέργιο Καλόγυρο, καταλαβαίνετε τι γίνεται. Έχει θέση και άποψη για όλα. Εγώ κάθε φορά εκπλήσωμαι με το εύρος των γνώσεών του και φυσικά με το καυστικό αυτό σχόλιο, το οποίο αρέσει πολύ σε όλους εσάς, φίλες και φίλοι. Γι' αυτό περιμένετε πώς και πώς την πρεμιέρα της εκπομπής του. 30 Νοεμβρίου θα είναι στον αέρα, με το Στέργιο Καλόγυρο να σχολιάζει την τρέχουσα επικαιρότητα σε όλα τα επίπεδα. Δεν αφήνει τίποτε να πέσει κάτω. Και πολύ καλά κάνει, γιατί έτσι πρέπει, και εμείς οι δημοσιογράφοι οφείλουμε να ασκούμε κριτική εκεί που βλέπουμε τα κακώς κείμενα να εξελίσσονται, και πόσο μάλλον όταν επηρεάζουν την καθημερινότητά μας. Δεν θέλω να χάνω χρόνο. Έχω ετοιμάσει μια πλούσια σκαλέτα και για σήμερα. Είναι Τρίτη, όπως προείπα, 22 Οκτωβρίου. Είναι πολλά τα θέματα που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή. Εδώ θα είναι και οι συνάδελφοι να τα σχολιάσουμε, να τα αναλύσουμε, όπως κάνουμε κάθε μέρα άλλωστε μέχρι και τις 5.30 ώρα. Πολλές οι συνδέσεις που θα κάνουμε. Σε πολύ λίγο συνδέομαι με Παρίσι. Αχ, αυτό το Παρίσι, πόσο πολύ το αγαπώ, αλλά δεν έχω βρεθεί ποτέ. Η Κορίνα Ιζολά, όμως, η καλή συνάδελφη, βρίσκεται εκεί τις τελευταίες ημέρες, συμμετέχει με το Επιμελητήριο Χαλκιδικής. Είναι η πρώτη φορά που συμμετέχει στην έκθεση Cial Paris 2024. Θα μας δώσει εικόνα, θα μας δώσει ρεπορτάζ, τι ακριβώς λαμβάνει η χώρα εκεί, οι επιχειρήσεις της Χαλκιδικής σε πρώτο πλάνο, η εξωστρέφεια αλλά και οι καλές πρακτικές που αυτές παρουσιάζουν. Επίσης, στην πορεία της εκπομπής θα συνδεθώ με την Περιφερειακή Ενότητα Καστοριάς, θα μιλήσουμε για το δίκτυο επιχειρηματικότητας, γυναικείας επιχειρηματικότητας, μια δράση του Επιμελητηρίου Καστοριάς με τεράστιο πραγματικά ενδιαφέρον και πάρα πολλά μηνύματα. Πολλές γυναίκες το έχουν αγκαλιάσει και τι κάνουν, τι υπηρετούν, το επιχειρήν. Αυτό το οποίο δίνει ζωή και στη συγκεκριμένη περιοχή. Με τον πρόεδρο, τον αντιπρόεδρο μάλλον του Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών Κοζάνης Γέφυρα Ζωής, θα τα πούμε στην πορεία της εκπομπής, το Θόδωρο τον Τσαχουρίδη. Γίνε εθελοντής αιμοδότης, δώσε ζωή, χάρισε ζωή. Αυτό είναι το μήνυμα το οποίο θα στείλουμε σήμερα μέσα από αυτή την εκπομπή. Θα μιλήσουμε και για δωρεά μυελού των οστών και μπορεί σε κάποιους να είναι έτσι πολύ πρωτόγνωρο αυτό. Θέλω να σας πω ότι είναι μια πολύ απλή διαδικασία, την οποία θα εξηγήσουμε στην πορεία με τη βοήθεια και του κυρίου Τσαχουρίδη. Βασίλης Παναγιωτίδης θα είναι κοντά μου στην πορεία. Θα έχουμε σύνδεση και με Αθήνα, με τον δικηγόρο του 78χρονου, αν δεν κάνω λάθος, 78 χρονών ήταν ο παππούς, ο οποίος κατηγορήθηκε, έχει αρκετά χρόνια τώρα, για ασέλγεια σε βάρος των εγγονιών του. Έτσι τον είχε κατηγορήσει η νύφη του. Έχει βγει αθωωτική απόφαση. Παρ' όλα αυτά, ο 78χρονος πέρασε αρκετούς μήνες στη φυλακή. Είναι από τις ιστορίες αυτές, ξέρετε, όταν έρχονται τέτοιες ειδήσεις και καταγγελίες στα δημοσιογραφικά γραφεία, πάντα μας πιάνει ένα ρίγος. Αισθανόμαστε έτσι πάρα πολύ άσχημα. Ωστόσο, πάντα, όπως συνηθίζουμε να λέμε και όπως πρέπει να λέμε, ισχύει το τεκμήριο της αθότητας. Σε αυτή την παγίδα, λοιπόν, έπεσε και ο 78χρονος. Θα έχουμε την ευκαιρία να συνομιλήσουμε και με τον δικηγόρο, τον συνήγορο υπεράσπισης, να μας πει πόσο οδηγηθήκαμε τελικά στην αθώωση, βάσει ποιών στοιχείων, και πλέον ο 78χρονος είναι ελεύθερος, παρόλο βεβαίως το τραγικό αυτό που του έχει συμβεί και πώς το βίωσε βεβαίως και ο ίδιος μέσα στη φυλακή όλο αυτό το διάστημα. Πάμε να κάνουμε τη γύρα μας στα ειδησιογραφικά site του Ομίλου. Ξεκινάμε με το verginanews.gr, δεν θέλω να χάνω καθόλου χρόνο. Να δούμε λοιπόν τι παίζει στην κεντρική επικαιρότητα, στην κεντρική μας σελίδα. Ξεκινάμε. Επιστρέφει στην Ελλάδα ο Γεράσιμος, ο μοναδικός επιζών του πρώτου βαγονιού των Ντεμπών. Ένα θέμα, ένα κεφάλαιο το οποίο δεν έχει κλείσει ακόμη. Ακόμη είναι σε εξέλιξη έρευνα προκειμένου να αποδοθούν οι ευθύνες. Νέες συλλήψεις κατασκόπων στο Ισραήλ σχεδίαζαν δολοφονίες για λογαριασμό του Ιράν. Πάμε να δούμε τι λέει ο Υφυπουργός Μεταφορών Υποδομών Οταχέως για Μετρό Θεσσαλονίκη. Την 1η Νοεμβρίου ξεκινούν οι δοκιμαστικές διαδρομές των σειρμών. Πάλι καλά που θα ξεκινήσουν δοκιμαστικές διαδρομές, γιατί είχα τρομάξει λίγο. 30 Νοεμβρίου πηγαίνει το μετρό στον αέρα. Θα είναι δηλαδή σε λειτουργία. Να δούμε αν θα υπάρξουν τυχόν προβλήματα προς αποφυγή ατυχημάτων. Η Θεσσαλονίκη τώρα υποδέχθηκε την ιερά εικόνα της Παναγίας Φανερωμένης από την Νέα Αρτάκη Ευβοίας. Και με ένα ακόμη θέμα, Υπουργείο Ανάπτυξης, η λίστα με τα 123 προϊόντα που θα πωλούνται φθηνότερα έως και 15%.
Πάμε και στο theleader.gr, στον ηγέτη της ενημέρωσης. Ένα εξαιρετικά σημαντικό θέμα, το οποίο θα το δούμε και τις επόμενες ημέρες μέσα από την εκπομπή. Άλλωστε, υπάρχουν και σχετικές ενέργειες από πλευράς Υπουργείου Μακεδονίας, του Υφυπουργείου Εσωτερικών εδώ του Κώστα του Γκιουλέκα, με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Το κλείσιμο των σφαγείων εξετάζει το Υπουργείο για την αντιμετώπιση της ευλογιάς των προβάτων. Και από ό,τι φαίνεται, επειδή είναι ένα θέμα το οποίο έχει πάρει τεράστιες διαστάσεις, κινδυνεύουν αυτή τη στιγμή τα ζώα. Μάλλον μιλάμε για κλείσιμο σφαγείων σε όλη την Ελλάδα. Αναλυτικό ρεπορτάζ θα έχουμε στην πορεία. Ο κ. Μαρινάκης τώρα, υφυπουργός παρά το πρωθυπουργό, κυβερνητικός εκπρόσωπος, τι λέει? Η παραμέληση εποπτείας ανηλίκου είναι πολύ σοβαρή υπόθεση, γι' αυτό η κυβέρνηση αυστηροποιεί τις ποινές και έτσι θα έπρεπε να γίνεται. Τι κρύβεται πίσω από τη διαρροή Ισραηλινών εγγράφων για την επίθεση στο Ιράν? Η ανάλυση του BBC έχει πολύ ενδιαφέρον αυτή η ανάλυση, τη διάβαζα νωρίτερα, κλικάρετε. Πολύ απλή διαδικασία και όποτε έχετε χρόνο διαβάζετε αναλυτικά απόψεις, άρθρα, ειδησιογραφία, τα πάντα. Ο Υπουργός Εργασίας, ο Κωστής Χατζηδάκης, στην Ουάσιγκτον για την ετήσια σύνοδο ΔΝΤ και Παγκόσμιας Τράπεζας. Και ένα ακόμη θέμα, η Ευρώπη βουλιάζει, αλλά δεν αλλάζει. Πάμε τώρα να συνδεθούμε. Αυτά όσον αφορά τα ενημερωτικά site, είναι πολλά τα θέματα πραγματικά και φυσικά πολλά από αυτά προβάλλονται και μέσα από τα δελτία ειδήσεων της Βεργίνα τηλεόρασης. Τώρα μας περιμένει υπομονετικά στη Γαλλία, στο Παρίσι, η καλή συνάδελφος η Κορίνα Ιζολά, εκπροσωπεί εκεί το Επιμελητήριο Χαλκιδικής. Την ευχαριστώ θερμά. Είναι στο χώρο της έκθεσης όπου διεξάγεται η Σιάλ Παρίς, Παρί 2024. Καλησπέρα, Κορίνα Ζολά, από την Ελλάδα. Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα από το Παρίσι, καλησπέρα από τη Σιάλ. Πραγματικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που τα λέμε αρχικά, Βάσο. Καλησπέρα και στους φίλους τηλεθεατές που μας παρακολουθούν αυτήν την ώρα. Να σας πω ότι είναι μία από τις μεγαλύτερες εκθέσεις τροφίμων, η δεύτερη στον κόσμο, με πάρα πολλές ελληνικές συμμετοχές, που πραγματικά εμένα με συγκίνησε όλο αυτό. Δεν κατάφερα να την γυρίσω όλη, είναι τεράστια η έκθεση, όμως είχα τη χαρά και τη τιμή και να συναντηθώ με τον Αντιπεριφερειάρχη Εξωστρέφειας, τον κύριο Μπάνε Πρέλεβιτς, και να συζητήσουμε για τις συμμετοχές που είχε η Περιφέρεια. Εμείς είμαστε στο Επιμελητήριο Χαλκιδικής με τις συμμετοχές που έχουμε εδώ από τα μέλη μας, τα οποία με μια μικρή έρευνα που έκανα και κάποιες μικρές συνεντεύξεις που πήρα από όλα τα μέλη, είναι ότι πραγματικά αυτή η κίνηση του Επιμελητηρίου Χαλκιδικής τους άρεσε πάρα πολύ. Επισημάναν κάποια πράγματα που πρέπει να κάνουμε ακόμα καλύτερα, όμως είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι και από την κίνηση και από τις συμμετοχές και από τα ραντεβού που κλειστήκαν και από τις συμφωνίες που γίνανε. Πραγματικά είναι μια καταπληκτική έκθεση. Δεν ξέρω τι θα ήθελες άλλο να μας ρωτήσεις, Βάσο. Θα ήθελα λίγο να μου πεις δύο λόγια. Πόση παραγωγή, πόσοι επιχειρηματίες ενδεχομένως συμμετέχουν από πλευράς Χαλκιδικής, που είναι και γεγραμμένη βεβαίως στο Μητρό του Επιμελητηρίου, του ΕΒΕ Χαλκιδικής? Λοιπόν, εδώ στο χώρο του περιπτέρου του Επιμελητηρίου έχουμε 4 επιχειρήσεις από την Χαλκιδική, αλλά γενικότερα μέσα στην έκθεση όλη πρέπει να συμμετέχουν γύρω στις 10-15 επιχειρήσεις από όλη την Χαλκιδική και στο περίπτερο της περιφέρειας, αλλά και μεμονωμένα. Είναι κάποιοι που έρχονται χρόνια, έρχονται μεμονωμένα με δικά τους πολύ μεγάλα περίπτερα και κάνουν τις συμφωνίες τους. Πραγματικά χαίρομαι, γιατί και τα προϊόντα μας, έχω δει ανθρώπους που ήρθαν εδώ και ζητούσαν προϊόντα της Χαλκιδικής. Κάναμε τις συστάσεις, στείλαμε να δούνε, να κάνουν. Είχαμε προϊόντα από πάρα πολλούς παραγωγούς που θα θέλαμε έτσι να τα δείξουμε και επιχειρήσεις, και τα δείξαμε. Ανταλλάξαμε κάρτες και συμφωνήσαμε σε κάποια πράγματα και αυτό έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή η επόμενη φορά θα είναι ακόμα καλύτερη. Άρα βρισκόμαστε σε ένα πολύ καλό επίπεδο επικοινωνίας σε πρώτη φάση. Ακριβώς. Γιατί η εξωστρέφεια θέλει επικοινωνία. Θέλει επικοινωνία, Κορίνα Ζολά, η εξωστρέφεια. Ναι. Και συμφωνιών, έτσι, έχουν γίνει και συμφωνίες. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό, γιατί και προμηθευτές ενδεχομένως, μιλάμε για τη μεγαλύτερη έκθεση με 60 χρόνια εμπειρίας, που είναι στο κομμάτι της βιομηχανίας τροφίμων και ποτών, η μεγαλύτερη δηλαδή διεθνής έκθεση τροφίμων στον κόσμο, και νομίζω ότι μόνο κερδισμένη μπορεί να βγει η Χαλκιδική με αυτή τη στην συμμετοχή. Νομίζω ότι ο Γιάννης ο Κουφίδης, ο πρόεδρος, δεν μπόρεσε να έρθει, έτσι δεν είναι?
Κοίταξε να δεις, έχουμε εκλογές και ήταν πολύ δύσκολο, πρέπει να στηθεί το ψηφοδέλτιο. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμες, σε λίγες μέρες έτοιμοι, σε λίγες μέρες θα ανακοινώσει το ψηφοδέλτιο ο πρόεδρος και υποψήφιος εκ νέου του Επιμελητηρίου Χαλκιδικής, με όλους αυτούς οι οποίοι θα μπούμε στη μάχη του Σταυρού. Μεταξύ αυτών και εγώ. Καλή επιτυχία να ευχηθούμε. Σίγουρα θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε εξειδικευμένα για τις εκλογές του Επιμελητηρίου. Ωστόσο, θεωρώ, Κορίνα Ζωλά, ότι η επιλογή της διοίκησης εκεί του ΕΒΕ Χαλκιδικής ήταν η καλύτερη. Να στείλουν εσένα, εκπροσωπείς επάξια όλο τον ομό, θα έλεγα εγώ, όλο τον ομό Χαλκιδικής. Δεν είμαι μόνη μου. Είμαι και με μία διοικητική υπάλληλο, τη Γεωργία Τζιρίτη, και βεβαίως και με την υπεύθυνη επικοινωνία, τη Λία Τιμπουγιούκου. Έτσι, είμαστε τρία άτομα από το επιμελητήριο εδώ. Πολύ ωραία. Φαντάζομαι έκανες τη γύρα σου εκεί στα περίπτερα, γνώρισες και άλλα προϊόντα από άλλες χώρες, από άλλες περιοχές. Τι σου έκανε εντύπωση από αυτά που δοκίμασες? Γιατί φαντάζομαι εκεί είναι και σημείο δοκιμής. Δεν είναι απλά κοιτάμε μόνο. Όχι, δεν είναι μόνο δοκιμής, εδώ τρως μόνο. Και τρως. Πάρα πολύ ωραία. Και εμείς εκεί έπρεπε να είμαστε, ειδικά αυτή την ώρα που δεν έχουμε φάει. Τι σου έκανε εντύπωση, ποιο προϊόν, ποιας χώρας? Κοίταξε να δεις, δεν τολμώ εύκολα να πάω σε άλλες χώρες και να δοκιμάσω προϊόντα, αλλά θα σου πω για την Ελλάδα. Θα σου πω ότι έχω δοκιμάσει απίστευτα πράγματα από την εταιρεία που μας φιλοξενεί εδώ, με τον Σεφτοβο τον Βασάλο, ο οποίος σήμερα το πρωί μας είχε τραχανά με τυρί, αμέσως μετά μας είχε φακές σαλάτα με μύδια, και αμέσως μετά μας είχε μπακαλιάρο σκορδαλιά. Δεν έπρεπε να την κάνω την ερώτηση. Δεν έπρεπε να την κάνω. Τώρα με ξεσηκώνεις. Θα αφήσω την εκπομπή να πάω να φάω. Να σου πω ότι συνάντησα και την Τίνα τη Νικολάου, η οποία έφτιαχνε ένα καταπληκτικό τζατζίκι και όλοι είχαν πέσει επάνω με τα μούτρα στο τζατζίκι. Πραγματικά είναι πάρα. Γεύεσαι τα πάντα. Μακαρονάδες απίστευτες, πολύ όμορφα πράγματα. Χαίρομαι που εστιάζεις στα ελληνικά προϊόντα, στα τοπικά μας προϊόντα, τα οποία πραγματικά είναι εξαιρετικά, ταξιδεύουν ήδη σε όλο τον κόσμο. Και όσοι ξένοι έρχονται εδώ, αν δεν δοκιμάσουν τα πολύ κλασικά, έτσι, παραδοσιακά εδέσματα, δεν φεύγουν από την Ελλάδα. Και νομίζω πολλές φορές στην απλότητα βρίσκεται και η επιτυχία. Σαφώς και τα προϊόντα μας είναι πραγματικά τόσο καλά. Τι να σου πω, είμαστε εδώ τέσσερις επιχειρήσεις από τη Χαλκιδική και οι τέσσερις αυτή τη στιγμή εδώ στο περίπτερο του Επιμελητηρίου έχουν ελιές. Έμα σου πω ότι σταματάνε οι πάντες, τώρα να μπορούσα να τολμήσω να γυρίσω να σου δείξω, αδειάζουν τα μπολ με τις ελιές στο λεπτό, τόσο πολύ γρήγορα. Έχουμε προμήθειες για τις επόμενες ημέρες. Μέχρι πότε θα διαρκέσει η έκθεση? Είναι μέχρι αύριο που τελειώνει. Προμήθειες υπάρχουν ακόμα και βεβαίως θέλουμε να γευτούν τα προϊόντα όσο το δυνατόν περισσότεροι καταναλωτές. Για μας και αυτό είναι η χαρά. Βεβαίως, έχεις και πολύ υλικό για το Χαλκιδική Focus. Εγώ ήδη μπήκα και αλίευσα και φωτογραφίες και υλικό και τη δήλωση του Αντιπεριφερειάρχη Εξωστρέφειας, γιατί μιλάμε για ένα εκθεσιακό γεγονός που στοχεύει στην εξωστρέφεια και στις καλές πρακτικές. Οπότε θέλω να σε ευχαριστήσω θερμά, Κορίνα Ζωλά. Να ευχηθώ καλό υπόλοιπο διαμονής εκεί στο Παρίσι. Φαντάζομαι κυκλοφορείτε όταν κλείνουν. Ορίστε. Αύριο επιστρέφω. Αύριο επιστρέφεις, αλλά αυτές τις ημέρες που ήσουν εκεί κυκλοφορήσατε στο Παρίσι, έτσι δεν είναι? Θα σου πω ότι το Παρίσι το φανταζόμουν τελείως διαφορετικό. Δεν εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ. Γι' αυτό, γιατί είχε πάρα πολύ, είχε βροχή, είχε συννεφιά, ήταν νύχτα. Μόνο σήμερα έχουμε λιακάδα. Βγήκε ο ήλιος, θα βγαίνατε στην εκπομπή και βγήκε και ο ήλιος. Εγώ πάντως σε βλέπω σε παριζιάνικο mood με την ωραία σου την εσάρπα. Φοβερή, έτσι, εξαιρετικά όμορφη στιλιστική επιλογή. Οπότε θα σε αποδεσμεύσω για να κυκλοφορήσεις όσο χρόνο έχετε ακόμη στους δρόμους του Παρισιού, να απολαύσετε τον καφέ, τα γλυκά, τα ωραία που έχει το Παρίσι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ όλους τους φίλους τηλεθεατές. Και θα κάνω το και θα πω το εξής. Να προτιμάτε τα ελληνικά προϊόντα. Πραγματικά είναι εξαιρετικά και ξεχωρίζουν
και μέσα σε όλη την έκθεση. Φιλιά από το Παρίσι. Φιλιά, φιλιά από τη Θεσσαλονίκη. Σε περιμένουμε πολύ σύντομα να είσαι και εσύ εδώ μαζί μας στο στούντιο να μιλήσουμε και για την υποψηφιότητά σου. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι από την Ελλάδα. Τώρα, εμείς θα μείνουμε στο θέμα. Θα δούμε και τη δήλωση του Αντιπεριφερειάρχη Εξωστρέφειας της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, του κυρίου Πρέλεβιτς, που έκανε αποκλειστικά στην Κορίνα τη Ζολά για την εκπομπή μας. Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας συμμετέχει για την τέταρτη φορά στη ΣΥΑΛ. Πολύ δυναμική παρουσία και φέτος με 22 επιχειρήσεις. Α, μάλιστα, πάρα πολλές. Πάρα πολλές. Υπήρχε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και το χρόνο σκεφτόμαστε να το μεγαλώσουμε, να το μεγαλώσουμε λίγο παραπάνω. Είχαν αρκετές επισκέψεις εδώ, τα περίπτερα κλείσαν συμφωνίες, είχαν ραντεβού. Πώς τα έχετε? Είναι αρκετά ευχαριστημένες οι επιχειρήσεις τις πρώτες δύο μέρες. Βεβαίως σήμερα και αύριο περιμένουμε περισσότερη κίνηση. Και το έχουμε δει και μόνοι μας ότι έχει πιο πολύ κόσμο σήμερα και αύριο. Σήμερα το πρωί κυκλοφορεί πολύ περισσότερο κόσμο. Λοιπόν, έχετε και μια ιδιαίτερη σχέση με το Επιμελητήριο Χαλκιδικής. Ο πρόεδρος είναι φίλος. Ο Γιάννης Ακουφίδης, λοιπόν. Είναι και περιφερειακός σύμβουλος. Σαφώς. Είστε και συνάδελφοι. Είμαστε και συνάδελφοι, ακριβώς. Στην περιφέρεια. Για πείτε μου λίγα πράγματα για τη Χαλκιδική. Γιατί έχετε έρθει και σε εκδηλώσεις μας έτσι στο Επιμελητήριο και πώς μας βλέπετε και σήμερα. Καταρχάς, μόνο που έχετε παρουσία εδώ στην έκθεση σημαίνει ότι Επιμελητήριο έχει εξωστρέφεια, έχει δυναμική και ψάχνεται. Έτσι, δεν πάντα, υπάρχουν πάντα και πολλά επιμελητήρια με τα περίπτερα αυτό, εδώ. Αυτό είναι αλήθεια, γιατί το έψαξα λίγο κι εγώ και είδα ότι δεν έχω συναντήσει άλλο επιμελητήριο από την Ελλάδα να είναι εδώ στη ΣΥΑΛ. Εγώ δεν έχω δει, μπορεί να κάνω λάθος, είναι μεγάλη έκθεση, δεν πρόλαβα ακόμα να πάω παντού, αλλά μπράβο σας, συγχαρητήρια. Έχω μιλήσει με τον πρόεδρο πριν μήνες και μου έχει πει ότι θα έρθετε με τις επιχειρήσεις, υπάρχει ενδιαφέρον. Κρίμα που δεν μπορείς να έρθει και ο ίδιος. Έχουμε εκλογές, μην το ξεχνάτε. Λοιπόν, εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω. Εύχομαι πραγματικά και το βλέπω ότι η περιφέρεια κάνει το καλύτερο δυνατό για τις επιχειρήσεις και βεβαίως η περιφέρεια στηρίζει πάρα πολύ και τη Χαλκιδική και κατ' επέκταση και το Επιμελητήριο Χαλκιδικής, μιας και ο πρόεδρος είναι και μέλος του Περιφερειακού Συμβουλίου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Πόσο μ' αρέσει να βλέπω σε διεθνείς εκθέσεις που διεξάγονται στο εξωτερικό το Greece, έτσι με μεγάλα χράματα. Μπράβο λοιπόν για τη συμμετοχή της Ελλάδας και διαμέσου του επιμελητηρίου και όλων των επιχειρήσεων που εκπροσωπούνται εκεί, των παραγωγών που ταξίδεψαν μέχρι εκεί και εκθέτουν τα τοπικά, τα γνήσια, παραδοσιακά μας προϊόντα σε όλο τον κόσμο. Και τα γεύονται όλοι οι επισκέπτες από πολλές χώρες. Τώρα θα κινηθούμε σε ρυθμούς επιμελητηριακούς, διότι εκλογές έρχονται το επόμενο διάστημα, κυρίες και κύριοι, σε όλα τα επιμελητήρια της χώρας. Θα κάνουμε focus τώρα στο Βιοτεχνικό Επιμελητήριο Θεσσαλονίκης, όπου είχαμε ανακοίνωση μιας ακόμη υποψηφιότητας. Στην ανακοίνωση της υποψηφιότητάς του για την Προεδρία του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης, προχώρησε ο Κυριάκος Τσαταλμπασίδης. Ο επικεφαλής του Συνδυασμού Ένωση Βιοτεχνών Νέοι Ορίζοντες και εκλεγμένο μέλος του σημερινού Διοικητικού Συμβουλίου αναφέρθηκε στους τέσσερις βασικούς άξονες του προγράμματός του: την ανάπτυξη, τη συνεργασία, την εξωστρέφεια, τη στήριξη επιχειρηματικότητας, στοχεύοντας σε ένα επιμελητήριο που θα ενώνει και θα εμπνέει. Οι στόχοι μας είναι τέσσερις. Είναι υποστήριξη των επιχειρήσεων. Είναι εξωστρέφεια. Είναι ενδυνάμωση της αγοράς με δικές μας προτροπές προς τους μηχανισμούς και τις υπηρεσίες όπως είναι η Περιφέρεια και το Υπουργείο για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τους κλάδους όλους για να μπορέσουν να ξεκινήσει πλέον η ανάπτυξη. Γιατί η κουβέντα της ανάπτυξης έχει ξεκινήσει εδώ και πολλά χρόνια αλλά δεν τη βλέπουμε. Δυστυχώς, αυτοί που μας διοικούν όλα αυτά τα χρόνια δεν έχουν φέρει κάποια δυνατή αντίδραση τουλάχιστον σε όλο αυτό που έχει γίνει και βλέπετε πάρα πολύ καλά ότι οι φορολογίες, η αύξηση των κόστων δούλευσης των επιχειρήσεων δεν έχουν φτάσει σε τέτοιο σημείο που να μην μπορούν να ανταπεξέλθουν οι επαγγελματίες. Το πρώτο πράγμα που θα αλλάξετε εσείς ποιο θα είναι? Το πρώτο, έτσι κάποιο το οποίο να ξέρετε στην ατζέντα σας ότι είναι το πρώτο πράγμα που θα αλλάξει σε περίπτωση που εκλεγώ. Το πρώτο πράγμα που θα ήθελα να πω σε αυτή τη διαδικασία είναι να μπορέσω να ενεργοποιήσω το μηχανισμό παιδείας για να μπορέσουμε
επιτέλους να βρούμε ένα βηματισμό από τις μικρές ηλικίες να αξιοποιήσουμε τα παιδιά μας για να μπορέσουν να μπουν στα επαγγέλματα. Ο Κυριάκος Τσαταλμπασίδης τόνισε μεταξύ άλλων πως ο συνδυασμός μας υπόσχεται ότι θα εργαστεί σκληρά για να πετύχει πολλά. Γι' αυτό ενώνει τις δυνάμεις του με ανθρώπους που προέρχονται από όλους τους κλάδους των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, επαγγελματιών του καθημερινού μόχθου, οι οποίοι είναι αποφασισμένοι να εργαστούν για το κοινό καλό χωρίς καμία κομματική ταμπέλα ή εξάρτηση από το οποιοδήποτε κέντρο εξουσίας, ανέφερε χαρακτηριστικά.